Από τα βάθη της αρχαίας Ελλάδας έρχεται μία ιστορία που εξηγεί γιατί οι άνθρωποι έχουν τη φωτιά και γιατί οι θεοί ζήλεψαν τη δημιουργία τους. Ο Προμηθέας ήταν ένας από τους Τιτάνες, γνωστός για την εξυπνάδα και τη συμπόνια του προς τους ανθρώπους. Όταν οι θεοί εγκατέλειψαν τους ανθρώπους στο σκοτάδι, εκείνος αποφάσισε να τους χαρίσει κάτι ιερό, τη φωτιά. Κλέβοντας τη φλόγα από τον Όλυμπο, ο Προμηθέας παρέδωσε στους ανθρώπους το δώρο της γνώσης και του πολιτισμού. Όμως ο Δίας οργίστηκε. Η φωτιά έπρεπε να ανήκει μόνο στους θεούς. Για την πράξη του, ο Δίας τον καταδίκασε. Ο Προμηθέας αλυσοδέθηκε σε έναν βράχο και κάθε μέρα ένας αετός έτρωγε το σηκώτη του, το οποίο ξαναμεγάλωνε τη νύχτα. Αιώνες αργότερα, ο Ηρακλής ελευθέρωσε τον Προμηθέα βάζοντας τέλος στα βάσανά του. Η ιστορία του όμως έμεινε για πάντα ως σύμβολο θυσίας και προόδου. Αν σας άρεσε ο μύθος του Προμηθέα, πατήστε like και εγγραφείτε για να μαθαίνετε κάθε εβδομάδα νέες ιστορίες από την αρχαία Ελλάδα.